Πάμε στην ενότητά μας Υγεία και Ζώα, παρακαλώ, διότι θα δούμε όλοι εμείς που αγαπάμε τα πουλάκια, τα έχουμε στο σπίτι μας, τι πρέπει να προσέχουμε. Είμαστε εδώ σε ένα τέλειο χώρο, ένα groomer που αγαπάει πολύ τα πουλιά, γι' αυτό έχει και πολλά πουλάκια και παπαγαλάκια. Να τα συστήσουμε. Πατρίτσια, είναι η Λούση. Lucy, ένα καΐκ, και είναι ο Μάιλο, ένα Μολάκκεν κοκετού. Κοκετού. Και είναι πολύ ωραίος, άμα έχει και ροζ. Και εδώ από πίσω σου είναι ένα μακά. Νάτος. Σηκώνει και τα φτερά. Θα μιλήσουμε τώρα για κάτι που οφείλω να πω ότι δεν γνώριζα ούτε εγώ. Υπάρχει κάτι σαν αλλεργία σε αυτούς που αγαπούν τα πουλιά, άμα συναναστρέφεσαι πολύ με τα πουλάκια. Υπάρχει ένα νόσημα, λέγεται Bird Fancier's Lung. Σημαίνει η νόσος του λάτρη των πουλιών. Ναι. Αυτό το νόσημα προκαλείται από κάποια πράγματα που έχουν στο δέρμα τα πουλιά, τα οποία τα εισπνέουμε όταν συζούμε με αυτά, και κάποιοι άτυχοι άνθρωποι παθαίνουν μια υπερευαισθησία σε αυτές τις ουσίες και μπορεί να πάθουν ένα νόσημα, ένα πρόβλημα στους πνεύμονες πολύ σοβαρό. Το νόσημα αυτό είναι πολύ σοβαρό, δηλαδή ένα στρέψιμο. Δηλαδή μπορεί να πάθουν βλάβη στους πνεύμονες. Βλάβη στους πνεύμονες που είναι μόνιμη βλάβη, που δεν υπάρχει θεραπεία γι' αυτό. Η μόνη λύση είναι να μην ξαναέχουν επαφή με πουλιά. Τόσο πολύ δηλαδή. Τόσο πολύ. Γιατί θα κινδυνεύσει η ζωή. Ναι, ναι. Προκαλεί ίνωση, προκαλεί δύσπνοια και όσοι το έχουν, όταν έχουν μια κρίση, έχουν και πυρετό, δείχουν. Είναι πολύ σοβαρό. Γι' αυτό και εμείς ενημερώνουμε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους που αγαπούν τα πουλιά, τι πρέπει να προσέχουν. Όλοι πρέπει να προσέχουν αυτό το πράγμα, όχι μόνο όσοι φοβούνται αυτό το νόσημα. Είναι σπάνιο μεν, αλλά σοβαρό. Δεν νοείται να έχουμε πουλί στο σπίτι χωρίς να έχουμε φίλτρο για το αέρα. Φίλτρο καλό. Όλοι οι παπαγάλοι παράγουν σκόνη, αρκετά. Είναι μια σκόνη που δεν είναι πολύ στεγνή, κολλάει λιγάκι αυτή η σκόνη. Όσοι έχουν παπαγάλο ξέρουν για ποιο πράγμα μιλάω. Αυτό το πράγμα το εισπνέουμε όταν ζούμε με τα πουλιά μας. Και τα καναρίνια παράγουν αυτό το πράγμα, και τα μικρά παπαγαλάκια, όλα τα. Είναι σαν πούδρα που έχουν στα φτερά. Έχουν στα φτερά και στο δέρμα. Ναι. Και είναι αρκετά βαρύ σαν υλικό, και το εισπνέουμε όταν ζούμε με αυτά. Γι' αυτό τα πουλιά μας δεν πρέπει ποτέ να είναι μέσα στη κρεβατοκάμαρα. Θέλω να δούμε τη Λούση. Κατέβηκε τώρα η Λούση, πάμε να την πάμε. Ένα κλαράκι, μπράβο. Έλα, νάτι. Στο ύψος των ματιών σου. Ναι, νάτι. Είναι η Λούση. Λέω σου, Λούση. Λοιπόν, η Λούση έχει σκόνη, αυτή τη σκόνη που λέμε στο δέρμα. Και όσο και να την αγαπάμε, δεν πρέπει να κοιμόμαστε στον ίδιο χώρο μαζί της. Γιατί όσο κοιμόμαστε, εισπνέουμε βαθιά επί ώρες πολλές και μας επηρεάζει ακόμη περισσότερο αυτή η σκόνη που έχουμε. Αυτή τη σκόνη που μπορεί να είναι απειλητική για αυτούς που αγαπούν τα πουλιά, έχουν τα πουλάκια στο σπίτι τους, το έχουν όλα. Όλα τα πουλιά. Δεν είναι μόνο τα παπαγαλάκια και τα καναρίνια. Όλα τα πουλιά παράγουν κάποια σκόνη τέτοιου είδους, και όταν αλλάζουν φτέρωμα, ακόμη περισσότερο παράγουν αυτό το πράγμα. Τι άλλο πρέπει να προσέχουμε? Να αερίζουμε τον χώρο όσο πιο συχνά γίνεται, να κάνουν μπάνιο τα πουλιά μας. Να τους βάζουμε μπανιέρα. Ναι, ή να κάνουν, κάποιοι τα βάζουν και στην ντουσιέρα και κάνουν μπάνιο. Πώς? Αυτό εδώ, ας πούμε, άμα έκανα μπάνιο μαζί του θα χαιρότανε πάρα πολύ. Σοβαρά μιλάς? Υπάρχουν ειδικά κλαδιά που κολλάνε στο τοίχο στο μπάνιο και μπορείς να τα βάλεις για να κάνουν μπάνιο μαζί σου. Και κάνουμε μπάνιο. Και έτσι φεύγει και η σκόνη, έτσι. Έτσι, βοηθάει σε αυτό το πράγμα πολύ.